ένας φιλόσοφος, ένας δούλος και ένας αυτοκράτορας. 3 εντελώς διαφορετικοί κόσμοι, αλλά η ίδια κοσμοθεωρία. Γιατί τελικά η ηρεμία δεν έχει να κάνει με το τι σου συμβαίνει, αλλά με το πώς το κουβαλάς μέσα σου. Και το πιο ενδιαφέρον, η φιλοσοφία που τους βοήθησε τότε είναι ακριβώς αυτό που σου λείπει σήμερα. Καλώς ήρθατε στο Κοσμικό Φως. Είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σήμερα θα ταξιδέψουμε πίσω στον χρόνο μέχρι την Αθήνα του 300 π.Χ. σε μια πολυσύχναστη στοά στις παρυφές της Ακρόπολης. Η τύχη είναι γεμάτη έργα τέχνης, η μάχη του Μαραθώνα, η άλωση της Τρίας. Άνθρωποι περνούν, μιλούν, σταματούν και εκεί ανάμεσά τους ένας άνθρωπος ξεκινά να διδάσκει. Το όνομά του είναι Ζήνωνας. Δεν φωνάζει, ούτε προσπαθεί να εντυπωσιάσει, απλώς μιλά για το πώς να ζεις. Και κάπως έτσι, σε αυτή τη στοά, γεννιέται μια φιλοσοφία που θα αντέξει χιλιάδες χρόνια, ο στοικισμός. Κάποιος τον ρώτησε εκείνη την ημέρα, «Ζήνωνα, πώς μπορώ να βρω γαλήνη?» Και αυτός δεν απάντησε με θεωρίες. Είπε απλά, σταμάτα να κυνηγάς αυτά που δεν ελέγχεις και στρέψε την προσοχή σου σε αυτά που ελέγχεις. Τόσο απλό και τόσο δύσκολο, γιατί εμείς συχνά ζούμε ανάποδα. Δίνουμε δύναμη στα πράγματα που μας ξεφεύγουν. Σκεφτόμαστε τι λένε οι άλλοι, αγχωνόμαστε για γεγονότα που δεν μπορούμε να αλλάξουμε και φορτωνόμαστε με ό,τι δεν μας ανήκει. Και ο χρόνος περνά, σιωπηλά, χωρίς να ρωτήσει, χωρίς να περιμένει. Να επιλέγεις να στρέψεις το βλέμμα σου εκεί που έχεις δύναμη. Να επιλέγεις πώς θα αντιδράς, πώς θα σκέφτεσαι, πώς θα ζεις. Αυτή η φιλοσοφία, ο στοικισμός, δεν είναι μία θεωρία. Είναι οδηγός επιβίωσης για την Τρίτη στις 3 τα ξημερώματα που δεν μπορείς να κοιμηθείς. Για την κρίση πανικού που φοβάσαι ότι θα πάθεις όταν νιώθεις όλες τις έγνοιες του κόσμου να σε πνίγουν. Για τη μέρα που όλα φαίνονται μάταια και έχεις στερέψει από ελπίδα. Πριν μιλήσουμε για τον έλεγχο, ας γνωρίσουμε έναν άνθρωπο που τον έζησε στην πιο καθαρή του μορφή. Ο Επίκτητος δεν γεννήθηκε ελεύθερος, γεννήθηκε δούλος στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, σε έναν κόσμο όπου η ζωή σου μπορούσε να ανήκει σε κάποιον άλλον. Το σώμα του δεν του ανήκε, ούτε φυσικά ο χρόνος, οι επιλογές του ήταν περιορισμένες. Και όμως, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, εκείνος βρήκε τον τρόπο να αλλάξει. Ως δούλος βρέθηκε στο σπίτι ενός ισχυρού Ρωμαίου. Εκεί για πρώτη φορά ήρθε σε επαφή με τη φιλοσοφία. Άκουγε, παρατηρούσε, σκεφτόταν. Ο Επίκτητος δεν είχε τίποτα παρά την ικανότητα να στρέφει το μυαλό του προς τα μέσα και σιγά σιγά άρχισε να καταλαβαίνει κάτι που οι περισσότεροι προσπερνούν, ότι ακόμη και όταν όλα γύρω σου περιορίζονται, υπάρχει ένας χώρος που παραμένει ελεύθερος, ο εσωτερικός σου κόσμος. Δεν προσπάθησε να αλλάξει τις συνθήκες του. Έμαθε να ζει μέσα σε αυτές με επίγνωση και δύναμη. Με τον καιρό απέκτησε την ελευθερία του, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι είχε ήδη βρει κάτι πιο βαθύ από την εξωτερική ελευθερία. Είχε βρει την εσωτερική. Αργότερα άρχισε να διδάσκει, όχι με περίπλοκες θεωρίες, αλλά με απλές, κοφτές αλήθειες. Οι μαθητές του δεν πήγαιναν για να ακούσουν ιδέες, πήγαιναν για να μάθουνε πώς να ζουν. Και μέσα από τη διδασκαλία του, μια ιδέα ξεχώρισε. Μια ιδέα που έγινε η καρδιά του στοικισμού. Μια ιδέα που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπεις τα πάντα. Ότι η ελευθερία δεν εξαρτάται από το τι έχεις, αλλά από το πώς χρησιμοποιείς αυτό που έχεις. Και κάπως έτσι ένας άνθρωπος που ξεκίνησε σκλάβος έγινε ένας από τους πιο ελεύθερους ανθρώπους που έζησαν ποτέ. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να δούμε αυτό που δίδαξε, τη διάκριση που αλλάζει τα πάντα. Σύμφωνα με τον Επίκτητο, η ζωή χωρίζεται σε 2 κατηγορίες. Σε αυτά που μπορείς να κατευθύνεις και σε αυτά που μπορείς να αποδεχτείς. Στην πρώτη κατηγορία ανήκουν οι σκέψεις σου, οι κρίσεις σου,
Οι επιλογές σου, η στάση σου απέναντι σε ό,τι συμβαίνει. Εκεί υπάρχει δύναμη, εκεί υπάρχει ελευθερία. Κάθε φορά που επιλέγεις συνειδητά πώς θα αντιδράσεις, χτίζεις κάτι μέσα σου που δεν επηρεάζεται από τον έξω κόσμο. Στη δεύτερη κατηγορία ανήκουν όλα τα υπόλοιπα. Οι καταστάσεις, οι αντιδράσεις των άλλων, οι εξελίξεις που δεν περνούν από το χέρι σου. Και εκεί υπάρχει μια διαφορετική μορφή δύναμης. Η ικανότητα να αφήνεις και να αφήνεσαι. Σκέψου το για μια στιγμή. Είσαι κολλημένος στην κίνηση. Η ώρα περνάει και δεν κινείται τίποτα. Κορναρίσματα, χειρονομίες, εκνευρισμός, άνθρωποι που βρίζουν. Το αν θα θυμώσεις ή θα παραμείνεις ήρεμος δεν επηρεάζει την έκβαση της κατάστασης. Η κίνηση δεν θα ξεκολλήσει επειδή έβρισες τους μπροστινούς σου. Ο θυμός σου θα επηρεάσει μόνο εσένα και η απόφαση είναι δική σου. Ύστερα διαβάζεις ένα αρνητικό σχόλιο. Οι λέξεις εμφανίζονται μπροστά σου και μέσα σε ένα δευτερόλεπτο έχεις την επιλογή να τους δώσεις βάρος ή να τις αφήσεις να περάσουν. Κάποιος δεν σου απαντά όπως περίμενες και εκεί, ανάμεσα στην προσδοκία και την πραγματικότητα, γεννιέται ο χώρος της επιλογής για σένα. Ο στοικισμός σε καλεί να ζήσεις μέσα σε αυτόν το χώρο, να επενδύσεις την ενέργειά σου εκεί που έχει νόημα, να καλλιεργήσεις μια εσωτερική σταθερότητα που δεν εξαρτάται από τις συνθήκες, γιατί όταν η προσοχή σου στρέφεται σε αυτό που μπορείς να κατευθύνεις, η ζωή αρχίζει να αποκτά καθαρότητα και μέσα σε αυτή την καθαρότητα γεννιέται η ηρεμία. Μερικές δεκαετίες μετά τον θάνατο του δούλου Επίκτητου, ένας αυτοκράτορας γεννιέται στην ίδια πόλη. Ο Μάρκος Αβρίλιος, ο πιο ισχυρός άνθρωπος της εποχής του. Στα χέρια του βρισκόταν μια ολόκληρη αυτοκρατορία, πόλεμοι, αποφάσεις, ευθύνες που επηρέαζαν εκατομμύρια ζωές. Και όμως, κάθε βράδυ καθόταν μόνος του και έγραφε. Αυτά τα κείμενα δεν γράφτηκαν με σκοπό να διαβαστούν από κάποιον και δεν θα βρεις μέσα τους έναν αυτοκράτορα που επιδεικνύει δύναμη. Θα βρεις έναν άνθρωπο που εξασκείται, να παραμένει ήρεμος μέσα στο χάος, να σκέφτεται καθαρά κάτω από την πίεση που τον συνθλίβει, να επιλέγει χαρακτήρα αντί για αντίδραση. Ο Μάρκος Αβρίλιος δεν αναζητούσε έλεγχο στον κόσμο, εξασκούσε τον έλεγχο στον εαυτό του. Κάθε μέρα αντιμετώπιζε δυσκολίες, ανθρώπους με διάφορες προθέσεις, καταστάσεις απρόβλεπτες και κάθε μέρα είχε την ίδια ευκαιρία να εφαρμόσει αυτό που είχε μάθει, να επιστρέφει μέσα του, να επιλέγει, να μένει σταθερός, ψύχρεμος, στοικός, γιατί τελικά, ακόμα και στην κορυφή της εξουσίας, κατάλαβε κάτι βαθιά ανθρώπινο. Η ζωή δεν γίνεται όπως τη θέλουμε, αλλά μπορούμε να γίνουμε εμείς αυτό που θέλουμε. Ο φιλόσοφος, ο δούλος και ο αυτοκράτορας έζησαν διαφορετικές ζωές, αλλά μοιράστηκαν την ίδια επιλογή. Επέλεξαν να έχουν την ευθύνη, να κατευθύνουν το μυαλό τους μέσα σε έναν κόσμο που δεν κατευθύνεται. Κι όμως, παρά αυτή τη γνώση και αυτά που μας διδάσκει η φιλοσοφία, υπάρχει κάτι που συνεχίζει να μας παγιδεύει, κάτι σχεδόν αόρατο και σχεδόν κανείς δεν το βλέπει όταν συμβαίνει. Η παγίδα δεν είναι αυτό που σου συμβαίνει. Είναι αυτό που πιστεύεις για αυτό που σου συμβαίνει. Είναι η μικρή, σχεδόν ανεπαίσθητη σκέψη που περνά από το μυαλό σου και πριν προλάβεις να την αμφισβητήσεις, την αποδέχεσαι ως αλήθεια. Δεν έπρεπε να συμβεί αυτό. Δεν είναι δίκαιο. Γιατί σε μένα? Και εκείνη τη στιγμή, χωρίς να το καταλάβεις, πέφτεις στην παγίδα. Γιατί αρχίζεις να συγκρίνεις την πραγματικότητα με το διήγημα στο μυαλό σου, το διήγημα για το πώς θα έπρεπε να είναι τα πράγματα. Και όσο μεγαλύτερη είναι η απόσταση ανάμεσα σε αυτά τα δύο, τόσο μεγαλύτερη είναι και η ένταση μέσα σου. Δεν σε ταλαιπωρεί αυτό που έγινε, σε ταλαιπωρεί η αντίσταση σε αυτό που έγινε. Σκέψου το, δεν σε θυμώνει η κίνηση, αλλά η σκέψη ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει
κίνηση. Ένα σχόλιο δεν σε πληγώνει. Αυτό που σε πληγώνει είναι η ερμηνεία που του δίνεις. Μία απόρριψη δεν σημαίνει κάτι για σένα απαραίτητα. Η καρδιά σου βυθίζεται από αυτά που πιστεύεις ότι συνεπάγονται αυτής της απόρριψης. Και κάπως έτσι, πριν καν το καταλάβεις, δίνεις δύναμη σε κάτι που δεν σου ανήκει. Όπως είπε ο Επίκτητος, δεν είναι τα πράγματα που μας αναστατώνουν, αλλά οι απόψεις μας για τα πράγματα. Και εδώ είναι η στιγμή που αλλάζουν όλα. Γιατί αν η σκέψη είναι αυτή που δημιουργεί την ένταση, τότε η σκέψη είναι και αυτή που μπορεί να τη λύσει. Όχι με καταπίεση, αλλά με επίγνωση. Να δεις τη σκέψη τη στιγμή που εμφανίζεται, να τη σταματήσεις πριν γίνει διήγημα και να επιλέξεις εσύ συνειδητά πώς θα τη χειριστείς. Και εκεί, σε αυτό το μικρό, σχεδόν αόρατο κενό, βρίσκεται η ελευθερία σου. Την στιγμή που αρχίζεις να το βλέπεις, η παγίδα αρχίζει να χάνει τη δύναμή της. Όταν αρχίζεις να βλέπεις την παγίδα, καταλαβαίνεις κάτι βαθύ. Η μεγαλύτερη δύναμη δεν είναι να αλλάξεις τον κόσμο γύρω σου, αλλά να γυρίσεις την προσοχή σου σε αυτό που ζεις αυτή τη στιγμή. Οι Στοικοί κρατούσαν πάντα μία υπενθύμηση κοντά τους, μία πυξίδα για τη ζωή, memento mori. Θυμήσου ότι θα πεθάνεις. Δεν είναι απειλή, ούτε σκοτεινό προμήνυμα. Είναι μια φιλική υπενθύμηση. Το τώρα είναι δώρο. Κάθε αναπνοή που παίρνεις, κάθε ήλιος που ανατέλει, είναι δώρο που δεν θα ξαναγίνει. Η ζωή δεν περιμένει για αύριο. Και όσο μένεις κολλημένος στις σκέψεις που σε περιορίζουν, στις ανησυχίες, στις προσδοκίες των άλλων, στα διηγήματα της παγίδας, η ζωή κυλάει. Γλιστράει μέσα από τα χέρια σου, όπως η κόκκι της άμμου από την μικροσκοπική οπή της κλεψίδρας. Το memento mori δεν σε διδάσκει να φοβάσαι το θάνατο. Σε διδάσκει να ζεις με νόημα. Να μην ξοδεύεσαι σε μικρές και άσκοπες αντιστάσεις. Να βλέπεις τη ζωή όπως είναι, πολύτιμη και περαστική. Αν ξυπνήσεις με αυτό στο μυαλό σου, κάθε στιγμή αλλάζει. Ο θυμός που ένιωθες για ένα σχόλιο στο δρόμο γίνεται μια ευκαιρία να αναπνεύσεις. Η αδικία που ένιωθες για κάτι που συνέβη γίνεται η υπενθύμηση να επιλέξεις τη στάση σου. Η αγωνία για το μέλλον γίνεται παρόν και το παρόν είναι το μόνο που έχεις πραγματικά. Το memento mori σε καλεί να ζεις πλήρως, να απολαμβάνεις τον ήλιο που ζεσταίνει το πρόσωπό σου το πρωί κι ας έχει μουντάδα την υπόλοιπη μέρα. Να γελάς, να αγαπάς, να μιλάς, να συγχωρείς χωρίς να περιμένεις την τέλεια στιγμή που ποτέ δεν θα έρθει. Και το πιο σημαντικό, σε κάθε στιγμή που θυμάσαι ότι θα πεθάνεις, θυμάσαι ότι η ζωή ανήκει σε σένα, όχι στους φόβους σου, στις προσδοκίες των άλλων, στα διηγήματα που σου στερούν την ελευθερία. Αλλά το memento mori δεν είναι απλώς μία σκέψη που έρχεται και φεύγει, είναι μία πρακτική. Και οι Στοικοί το ήξεραν αυτό, γι' αυτό δεν το άφηναν στη φιλοσοφία, το έβαζαν στην καθημερινότητα. Συγκεκριμένα, με 5 συνήθειες που μπορείς να αρχίσεις από αύριο. Τώρα που ξέρεις την παγίδα και πως οι σκέψεις σου μπορούν να σε περιορίσουν από το να έχεις τον έλεγχο και να ζεις στο τώρα, πάμε να δούμε 5 βήματα για να εφαρμόσεις τον στοικισμό στην καθημερινή ζωή. Πρώτο βήμα. Ξεκίνα τη μέρα σου με επίγνωση. Πριν σηκωθείς από το κρεβάτι, σκέψου: τι μπορώ να ελέγξω σήμερα, τι μπορώ να επιλέξω. Η πρόθεση είναι πιο δυνατή από το περιβάλλον γύρω σου. Δεν ελέγχεις τα εμπόδια που θα βρεθούν στον δρόμο σου, ούτε τις αντιδράσεις των άλλων. Μπορείς όμως να επιλέξεις πώς θα αντιδράσεις, τι θα σκεφτείς, πώς θα νιώσεις. Δεύτερο βήμα, δες τα γεγονότα όπως είναι, όχι όπως θα ήθελες να είναι. Η ουρά στο ταμείο, η πτήση που έχει καθυστέρηση, το meeting που θα μπορούσε να είναι email, όλα είναι ουδέτερα. Δεν έχουν να κάνουν με σένα και δεν σημαίνουν κάτι για το ποιος είσαι. Η σκέψη που ξεκινάει να ξεδιπλώνεται στο κεφάλι σου κάνει όλη τη ζημιά.
Σταμάτα την πριν γίνει διήγημα. Ρώτα τον εαυτό σου. Αυτό που σκέφτομαι είναι χρήσιμο? Με βοηθά σε κάτι? Τρίτο βήμα, άσκηση μικρών ελέγχων. Κάθε μέρα βρες μια στιγμή για να εξασκήσεις τον αυτοέλεγχο. Ξεκίνα με πράγματα που δεν έχουν μεγάλη επιρροή πάνω σου. Μια αλλαγή στη δουλειά, μια ακύρωση στα πλάνα, ένα σχέδιο που δεν βγήκε όπως το περίμενες. Σταματάς, αναπνέεις, παρατηρείς και αποφασίζεις συνειδητά πώς θα αντιδράσεις. Με τον καιρό, αυτές οι μικρές στιγμές ελέγχου θα μπορούν να εφαρμοστούν και σε καταστάσεις που παλιότερα σε τύφλωναν με θυμό. Τέταρτο βήμα, υπενθύμηση του memento mori. Κάθε στιγμή που θυμάσαι ότι η ζωή είναι περαστική, οι προτεραιότητες σου αλλάζουν. Η αδικία, η απογοήτευση, η ανησυχία, όλα χάνουν δύναμη όταν τα βλέπεις τα πράγματα μέσα από την προοπτική της εφήμερης φύσης μας. Πέμπτο βήμα, κράτα ημερολόγιο. Σκέψου τι πέτυχες, που επέλεξες σωστά, τι σε οδήγησε στο να αντιδράσεις κάπου παρορμητικά και τι αποτέλεσμα είχε αυτό για σένα. Η αυτοπαρατήρηση είναι το βασικό εργαλείο του στοικισμού και στο σημείο αυτό θέλω να κάνω μια διευκρίνηση. Πολλοί επικριτές του στοικισμού κάνουν λόγο για απάθεια μέσα στην στοικότητα. Όταν μιλάμε για στοικισμό, δεν μιλάμε για μια παθητική στάση που επιτρέπει στους άλλους να παραβιάζουν τα όρια μας ή να μας κάνουν κακό. Το νόημα του στοικισμού είναι να μην αφήνουμε την ζωή μας να περνάει βυθισμένη σε σκέψεις που δεν μας βοηθάνε σε τίποτα. Ο διαχωρισμός ανάμεσα στο τι μπορώ να ελέγξω και τι όχι και στο τι είναι σχετικό με μένα και τι όχι είναι η εγγυημένη οδός για μια ζωή με λιγότερα βάσανα. Στην ουσία, η καθημερινή εφαρμογή του στοικισμού είναι απλή. Βλέπεις τη στιγμή. Αναγνωρίζεις τις σκέψεις που σε παγιδεύουν. Σταματάς την ένταση πριν σε κυριεύσει. Και επιλέγεις συνειδητά πώς θα πορευτείς. Και τότε καταλαβαίνεις, η ζωή δεν είναι κάτι που απλώς συμβαίνει σε σένα. Είναι κάτι που δημιουργείς συνειδητά μέσα σου. Memento mori. Να θυμάσαι ότι θα πεθάνεις, αλλά πριν πεθάνεις πρέπει να θυμάσαι να ζήσεις κάθε μέρα ξανά και ξανά. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.